Αυτή η κίνηση της Shrewsbury Town δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητη. Πέρυσι, η ομάδα της Shrewsbury διεξήγαγε ένα διαγωνισμό για τους φίλους της ομάδας κάτω των 14 ετών, στον οποίο θα έπρεπε να σχεδιάσουν την εκτός έδρας φανέλα της ομάδας για την επερχόμενη σεζόν, που τη βρίσκει στη League 2 του αγγλικού ποδοσφαίρου. Το διαγωνισμό κέρδισε η 13χρονη Imogen Hill, η οποία εκτός από ένθερμη φύλαθλος είναι και μέλος των ακαδημιών της ομάδας. Παράλληλα, διεξήχθη και ψηφοφορία για την επιλογή της εντός έδρας εμφάνισης. Αυτή η όμορφη κίνηση που γενικότερα σπανίζει, αρχίζει να γίνεται ένας συχνότερος θεσμός, ειδικά στο νησί, με ομάδες όπως η Coventry και η Aston Villa να έχουν διοργανώσει στο παρελθόν ψηφοφορίες ή να έχουν πάρει άμεσο feedback από τους φιλάθλους, ενώ η Manchester City, σε συνεργασία με την Puma, ανακοίνωσε την έναρξη διαγωνισμού για όλους τους υποστηρικτές της για το σχεδιασμό της εντός έδρας εμφάνισης για τη σεζόν 2026-2027. Θα θέλατε να δείτε ανάλογη κίνηση και από κάποια ελληνική ομάδα? Γράψτε μας στα σχόλια. Offsideline.gr. Δεν είμαστε εδώ για τη ροή και την ποσότητα. Είμαστε μια ποιοτική alternative φωνή. Στην περιγραφή θα βρείτε link.